Είμαστε και πάλι μαζί. 4 λεπτά πριν το κεντρικό ρολόι από το μοναδικό εικονικό κανάλι της χώρας δείξει 12 το μεσημέρι, με αρκετές διακυμάνσεις σήμερα η αγορά, με έναν μέτριο όγκο συναλλαγών. Αν εξαιρέσουμε και τα πακέτα που και σήμερα είναι αρκετά, θυμίζω ότι χθες έγιναν 44 πακέτα, πιέσεις σήμερα στις τραπεζικές μετοχές, ανωδικά όλα τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια, κάτω από τα $1.000 ένα ουγγιά ο χρυσός, πάνω από τα $72 το βαρέλι το πετρέλαιο. Και πάντα μαζί μου, εδώ στο κεντρικό του SBC, είναι ο κύριος Θύρσος Χατζικώστας, σύμβουλος κοινοτικών προγραμμάτων και διευθυντής του Γραφείου Αθηνών της εταιρείας Ατλαντής Συμβουλευτική ΑΕ, με τον οποίο θα ολοκληρώσουμε τώρα την κουβέντα μας. Κύριε Χατζικώστα, είχαμε μείνει στα τελευταία προγράμματα, να μας πείτε. Είχαμε πει και για έρευνα και τεχνολογική ανάπτυξη και να δούμε τώρα. Υπάρχει, ναι, παρακαλώ. Υπάρχει ένα ακόμα ερευνητικό πρόγραμμα. Ναι. Το πρόγραμμα συνεργασία που έχει προκηρυχθεί από τη Γενική Γραμματεία Έρευνας και Τεχνολογίας μέχρι μέσα Οκτωβρίου υποβολή προτάσεων. Αυτό είναι για συμπράξεις επιχειρήσεων, για ερευνητικά έργα. Ναι. Και επιχειρήσεων και πανεπιστημίων. Πρέπει σε κάθε σύμπραξη να είναι 3, 5 εταιρείες, 10, να έχει και εταιρείες και πανεπιστήμια για να έρθουν κοντά, να κάνουν ένα ερευνητικό έργο, να βγάλουν μια καινούργια υπηρεσία, ένα καινούριο προϊόν, κάτι να προχωρήσει τη γνώση ή την καινοτομία λίγο παραπέρα και να επιδοτηθούν δαπάνες προσωπικού, εξωτερικών συνεργατών, εξοπλισμό κλπ. Ωραία. Λοιπόν, ποια άλλη κατηγορία είναι, να δούμε. Υπάρχει επίσης, εκτός από το πρόγραμμα του ΕΣΠΑ γενικά για μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις εμπορίου, υπηρεσιών, μεταποίησης και τουρισμού, υπάρχει και ένα πρόγραμμα ειδικά για ελεύθερους επαγγελματίες που έχουν εξαιρεθεί από αυτό το πρόγραμμα. Συγκεκριμένες κατηγορίες, γιατρούς, δικηγόρους, μηχανικούς, οικονομολόγους, συμβολογράφους κλπ. Για ελεύθερους επαγγελματίες για σχετικά μικρά ποσά για να εξυγχρονίσουν τον εξοπλισμό τους. Δηλαδή, είτε μέχρι 40.000 ευρώ γιατροί για να αγοράσουν υπολογιστές, λογισμικό, τον τεχνολογικό εξοπλισμό που χρειάζονται για τη δουλειά τους. Και πιο λίγα λεφτά οι λογιστές, οι μηχανικοί. Αυτό είναι με πολύ απλές διαδικασίες. Είναι ένα χρήσιμο εργαλείο για ελεύθερους επαγγελματίες που δουλεύουν είτε από το σπίτι, είτε έχουν μικρές εταιρείες, μικρά γραφεία, για να εξυγχρονίσουν τον εξοπλισμό τους, τον τεχνολογικό τους εξοπλισμό. Λοιπόν, και είναι και ένα τελευταίο κομμάτι, η ψηφιακή ενίσχυση τουριστικών επιχειρήσεων. Και υπάρχει και μια προδημοσίευση σε συνέχεια του προγράμματος DigiLodge για ξενοδοχεία και τουριστικά καταλύματα για να επιδοτηθούν για ψηφιακά προγράμματα για να αναπτύξουν τα site τους κλπ. Να επιδοτηθούν οι υπόλοιπες εταιρείες του ευρύτερου τουριστικού κλάδου. Ενοικιάσεις αυτοκινήτων, τουριστικά γραφεία κλπ. Όλες οι άλλες επιχειρήσεις του τουριστικού τομέα πάλι για να φτιάξουν το site τους, για να κάνουν ηλεκτρονικές κρατήσεις και θα είναι με παρόμοιους όρους από τις ψηφιακές ενισχύσεις. Εκτιμούμε ότι θα έχει μια επιδότηση γύρω στο 60% όταν προκηρυχθεί. Θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο? Υπάρχουν όλα αυτά τα προγράμματα του ΕΣΠΑ. Ναι. Υπάρχει πάντα και ο αναπτυξιακός νόμος, που είναι το όργανο της πολιτείας για να ενθαρρύνει την περιφερειακή ανάπτυξη, κυρίως για μεταποιητικές επιχειρήσεις, αλλά και για εταιρείες πληροφορικής και για καινοτομία και υψηλή τεχνολογία, για να ενθαρρύνει πιο μεγάλες επενδύσεις, πάνω από 100.000 ευρώ ή 500.000 ευρώ για ΑΕ, οι μεγάλες εταιρείες, να επιδοτήσει πιο μεγάλες επενδύσεις, είτε είναι μεγάλα τουριστικά ξενοδοχειακά συγκροτήματα, είτε είναι να πάρει κάποιο επιπλέον εξοπλισμό ο επιχειρηματίας ή να ιδρυθεί πάλι και καινούρια εταιρεία. Οπότε, έχοντας όλα αυτά τα προγράμματα τώρα που έχει εντατικά ενεργοποιηθεί το ΕΣΠΑ, έχει πλέον ο επιχειρηματίας πάνω από μια επιλογή που συνήθως έχει ή καμία. Δηλαδή, θα πρέπει να επιλέξει ποιο είναι το πιο κατάλληλο πρόγραμμα που να του ταιριάζει. Μάλιστα. Λοιπόν, ολοκληρώνοντας την κουβέντα μας, εγώ θα θέλω να κάνω μια απλή ερώτηση. Επειδή προφανώς μας βλέπουν νέοι άνθρωποι, οι οποίοι, κύριε Χατζικώστα, δεν έχουν ασχοληθεί με το επιχειρήν και θέλουν να προσπαθήσουν. Ίσως δεν περάσαν σε κάποιο πανεπιστήμιο, θέλουν να μπουν στον χώρο του επιχειρήν. Τι πρέπει να ξέρουν, πρέπει να έχουν κάποια προσόντα. Πέρα, φαντάζομαι, από το να τους αρέσει η δουλειά και να μην κοιτούν το ρολόι. Τι ώρα θα τελειώσουν, έτσι, φαντάζομαι. Ναι, το επιχειρήν δεν έχει ώρα, δεν έχει χρόνο, έτσι. Ναι. Νομίζω το ξέρουμε καλά και εσείς και εγώ που είμαστε και στον ιδιωτικό τομέα, όπου ωράριο δεν υπάρχει, έτσι. Ναι. Γενικά ενθαρρύνεται και μέσα από το πλαίσιο του ΕΣΠΑ και γενικά στην Ελλάδα, με όλη τη γραφειοκρατία που υπάρχει, ενθαρρύνεται η επιχειρηματικότητα. Θα πρέπει όμως πραγματικά ο νέος να προσέξει, να ξέρει τη δουλειά που θέλει να κάνει, να το έχει μελετήσει, να έχει κάνει μια μελέτη βιωσιμότητας, να έχει δει την αγορά, να έχει στοχεύσει ποια αγορά περιμένει. Μην κάνει μεγάλα έξοδα, μεγάλο άνοιγμα
και τελικά δεν του έρθουν, είτε επειδή χάλασε η αγορά, είτε άλλαξαν κάποιες συνθήκες ή έγινε αλλού κάποιος ανταγωνισμός κλπ. Θα πρέπει δηλαδή, πραγματικά να έχει μελετήσει, να ξέρει την επιχείρηση στην αρχή μικρά βήματα, θα πάρει τα ρίσκα του. Κάθε επιχειρηματίας πρέπει να πάρει τα ρίσκα του. Αλλά να είναι έτοιμος για όλα, δηλαδή. Ναι, μελετήσει, να ξέρει την αγορά πριν ξεκινήσει. Πάντως η Ελλάδα νομίζω ότι προσφέρεται για το επιχειρηνές. Δηλαδή, γενικά οι Έλληνες είμαστε ως λαός που ψαχνόμαστε. Θέλω να πω έτσι στην απλή γλώσσα. Νομίζω περισσότερο από κάθε άλλον Ευρωπαίο. Βέβαια. Και έχουμε και τη χειρότερη γραφειοκρατία. Άσχετο αν βέβαια όλοι κοιτούν να μπουν στο δημόσιο, λόγω βέβαια και της ανασφάλειας που υπάρχει ή της ανεργίας, αλλά νομίζω κάποιος που έχει διάθεση και όρεξη μπορεί να το κάνει. Ναι, βεβαίως. Πείτε μας λίγο και για την εταιρεία, τελειώνοντας την κουβέντα μας για την Ατλαντής ακριβώς. Είμαστε συμβουλευτική εταιρεία. Έχουμε έδρα στην βάση στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, στην Πάτρα, στο Ηράκλειο και στη Λευκοσία. Συνεργάτες στην Άουσα και σε άλλες περιοχές. Εξειδικευόμαστε να υποστηρίζουμε επιχειρήσεις να χρηματοδοτηθούν, να πάρουν επιδότηση για τις. Δηλαδή, μπορεί να αρχίσει αυτό οποιοδήποτε και να ζητήσει να το βοηθήσετε να πάρει ένα πρόγραμμα. Έτσι, το ετοιμάζετε όλο το. Αυτή την επένδυση. Μπορώ να επιδοτηθώ από κάπου. Και εσείς του κάνετε ας πούμε, το προφίλ και λέτε ότι αν μπορεί ή όχι. Και γενικότερα όμως μπορούμε να κάνουμε και κανένα επιχειρηματικό σχέδιο για κάποια εταιρεία που θέλει να βρει κεφάλαια ή να πάρει δάνειο ή να μπει σε χρηματιστήριο κλπ. Και γενικώς υποστηρίζουμε τον ιδιωτικό τομέα σε επιχειρηματικό σχεδιασμό, οργάνωση, έρευνες αγοράς. Το 9 που είναι χρονιά δύσκολη για τις εταιρείες, υπάρχουν κραδασμοί, υπάρχει ύφεση. Πώς είδατε μέχρι τώρα την πορεία, υπάρχουν πολλές αιτήσεις, τώρα έχουν αυξηθεί αιτήσεις στις αρχές του χρόνου, παγώσανε στα μέσα του 9. Πώς έχει κινηθεί η χρονιά για την εταιρεία σας? Για την αγορά. Εννοώ, ναι, για την αγορά. Για την αγορά που βλέπουμε, σίγουρα δεν έχουν ξεκινήσει κάποιες επενδύσεις που δεν είχαν ήδη ξεκινήσει. Όλοι όμως σχεδιάζουν και σχεδιάζουν σοβαρά. Δηλαδή, εκμεταλλεύονται αυτό το χρόνο οι επιχειρηματίες, κάνουν τα σχέδιά τους, περιμένουν την κατάλληλη ευκαιρία με τα πρώτα σημάδια ανάκαμψης της οικονομίας ή του κλάδου τους για να ξεκινήσουν να κάνουν την επένδυσή τους. Υπάρχουν και κάποιες επιχειρήσεις που βγαίνουν κερδισμένες από όλη Είναι αισιόδοξοι περισσότερο ότι το 10 θα είναι καλή χρονιά, ότι θα έχουν ξεπεράσει τα προβλήματα, ότι θα ξαναπάρει μπροστά η αγορά? Τι σας λένε, κύριε Νομίζω υπάρχει ακόμη αβεβαιότητα. Είμαστε και σε προεκλογική περίοδο, να ξεκαθαρίσει, να θέλει μια πολιτική σταθερότητα. Έχετε δίκιο, στιγμή... Αυτό οπωσδήποτε έχει δημιουργήσει τώρα μια δυσφορία στον κόσμο γενικότερα, με την έννοια ότι μια αβεβαιότητα. Υπάρχει χειρόφρενο παντού. Ναι, δηλαδή άμα έχει μια σταθερά θα μπορέσει να προγραμματίσει, να πλανάρει καλύτερο ο επιχειρηματίας. Μάλιστα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθατε μέχρι το SBC και για το χρόνο σας που αφιερώσατε. Ήταν πάρα πολύ χρήσιμο όλα αυτά μας. Ελπίζω να διαφωτίσαμε όσοι ενδιαφέρονται και θα χαρώ πολύ να τα ξαναπούμε και αργότερα στη διάρκεια της χρονιάς, να δούμε πώς πάνε αυτά τα προγράμματα και τι άλλο σχεδιάζετε, κύριε Χατζικώστα. Ευχαριστώ πολύ, στη διάθεσή σας. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι να έχετε. Επίσης. Κυρίες και κύριοι, νομίζω ήταν ένα πολύ ενδιαφέρον κομμάτι που παρουσιάσαμε σήμερα για τα προγράμματα αυτά. Όσοι είστε ή και αισθάνεστε, όπως λέει και η διαφήμιση, νέοι, καλό θα είναι να κοιτάξετε αν σας ενδιαφέρει επιχειρηματικότητα. Όπως είπε ο κ. Χατζικώστας, το ρίσκο πάντα υπάρχει, αλλά από την άλλη υπάρχει όμως και αυτή η γοητεία του επιχειρήν. Κάνω κάτι μόνος μου. Δεν έχω κανένα πάνω από το κεφάλι μου, δεν εξαρτιέμαι από κανέναν και νομίζω ότι αυτό έχει άλλη λαχτάρα και άλλη, έτσι, θα έλεγα, ωφέλεια και αισθάνεσαι κάπως καλύτερα. Αλλά οπωσδήποτε και σε ένα τέτοιο άσχημο οικονομικά περιβάλλον θα πρέπει να προσέξεις 2 φορές από ό,τι θα πρόσεχες ίσως σε 1 φορά. Λοιπόν,